Φίλοι μου, γεια σας. Αυτή είναι η κλιματαριά στην οποία θα αλλάξω ποικιλία σε 3 κλίματα. Πριν αρχίσω όμως, πάμε να δούμε που βρήκα τα μπόλια. Τον περασμένο Φεβρουάριο πήγα σε ένα καλό κλίμα και έκοψα μερικά κλαδιά. Αφού τα έκανα σαν δέμα κόβοντάς τα στο ίδιο μήκος, τα τύλιξα καλά με χαρτί. Μετά το έβρεξα λίγο για να μην στεγνώσουν. Τα τύλιξα με ζελοφάν αεροστεγός και τα έβαλα στο κάτω μέρος του ψυγείου. Μια μέρα πριν το μπόλιασμα, τα έβγαλα και έλεγξα αν είναι πράσινα μέσα και τα έβαλα μέσα σε νερό μέχρι την άλλη μέρα. 24 Απριλίου λοιπόν ξεκινάω και αρχίζω με την επιλογή του εμβολίου. Ελέγχω ξανά το κλαδί να είναι πράσινο, μετά κόβω και πετάω τις άκρες του για σιγουριά και επιλέγω το μπόλι που θα διαμορφώσω από το κέντρο του κλαδιού. Αρχίζω κόβοντας λοξά σαν καλέμι και τις δύο πλευρές της μιας άκρης. Εδώ θέλει πολύ προσοχή να κάνουμε λίες πλευρές, να είναι ίσιες εντελώς, μια τέλεια σφίνα δηλαδή. Στην πρώτη κλιματαριά διαλέγω ένα περισσινό κλαδί και το κόβω μετά το πρώτο μάτι. Μετά σκίζω στη μέση το κλαδί όσο είναι το φάλτσο που έκανα στο καλέμι και βάζω μέσα τον μπόλι. Εδώ το σταθεροποιώ σφίγγοντάς το με ένα νταϊρά. Το πιο σημαντικό στάδιο είναι εδώ. Πρέπει να μπει στη μια άκρη με τρόπο ώστε το κάμβιο του εμβολίου να είναι απέναντι από το κάμβιο του κλαδιού σε όλο το μήκος του, από την εξωτερική μεριά. Να έτσι, κοιτάξτε πόσο καλά έχει τοποθετηθεί αυτό. Βλέποντας τους χυμούς του κλίματος και την εφαρμογή, θα έβαζα στοίχημα ότι θα έχει επιτυχία. Τέλος, εξωτερικά τυλίγω με μονοδική ταινία, καλά, για να μην περνάει υγρασία. Για καλύτερη μόνωση όμως, τυλίγω με body tape και το εμβόλιο, γιατί είναι ιδανικό για αυτή τη δουλειά. Εξωτερικά σκεπάζω με ένα κομμάτι χαρτί για προστασία από τον ήλιο. Μετά ξεκινάω την ίδια διαδικασία για το δεύτερο κλίμα. Επιλέγω και διαμορφώνω το δεύτερο εμβόλιο με προσοχή να είναι λίες οι τομές. Κόβω και εδώ το περσινό κλαδί μετά το πρώτο μάτι. Βάζω με πολύ προσοχή το καλέμι μέσα στη σχισμή και ρυθμίζω να εφάπτονται τα δύο κάμβια. Δηλαδή το τέλος του ξύλου του κορμού να είναι δίπλα στο τέλος του ξύλου του καλεμιού. Και μετά δέσιμο με ταινία στο κάτω μέρος όλο με προσοχή και το εμβόλιο με τη βιοδιασπόμενη τελεία εμβολιασμού. Μετά σκέπασμα με χαρτί και τέλος πάμε για το τρίτο. Ξανά τα ίδια πράγματα ακριβώς. Ανακεφαλώνω εδώ τα βασικά από τα οποία εξαρτάται η επιτυχία. Σωστό μπόλι, λίο κόψιμο, σωστή εφαρμογή του μπολιού μέσα στην τομή, συγχρονισμός κάμβιο με κάμβιο, καλό δέσιμο με σωστή μόνωση. Κάνοντας αυτά σωστά έχουμε σίγουρη επιτυχία. Τα αφήνω έτσι εδώ και επιστρέφω μετά από 30 μέρες για να τα ξεσκεπάσω. Παρατηρώ ότι πάνε καλά, αλλά λόγω καιρού έχουν μείνει όμως πίσω, όπως όλα τα δέντρα που μπόλιασα αυτό το μήνα. Έτσι επιστρέφω ξανά μετά από 42 μέρες. Όπως βλέπετε το πρώτο έχει πετάξει και το δεύτερο επίσης έχει επιτυχία και το τρίτο όμως δεν μας στεναχώρησε και αυτό. Σε λίγο καιρό θα κάνω και άλλο βίντεο με μπόλια που ήταν χωμένα στο έδαφος το χειμώνα. Σας χαιρετώ και ευχαριστώ που με παρακολουθείτε. Γεια σας.